Γεια σας! Στο Five Nights at Freddy's 4. Α, και σε σένα. Λοιπόν, πάμε new game. Ποιος θα παίξει, εγώ ή εσύ? Εγώ ή εσύ? Εγώ, γιατί στην παλιά σειρά είχαμε κάνει ένα τέτοιο βίντεο και... flashlight. To run around back, close door. Εντάξει. Λοιπόν, μαθαίνουμε τα κουμπιά τώρα ακόμα. Δεν το ξέρεις. Αχα. Με ένα. Δεν το. Α, το πατάω. Double. Α, double. Flashlight. To run back, ναι, εντάξει. Από εδώ κάτι. Α. Λοιπόν, πες εσύ την ιστορία. Τι να πω, σε ένα μωρό σου έχουν αφήσει οι γονείς σου μέσα σε ένα σπίτι και είναι τα τερατάκια. Και σε έχουν αφήσει με μια ταντά και εσύ ξύπνησες από κάτι ήχους που άκουσες και δεν ξέρεις, είναι στην τηλεόραση και στον καναπέ και κοιμάται. Και εσύ έχεις ξυπνήσει από κάτι ήχους. Μπράβο, εγώ θα χάσω τώρα σε λιγάκι. Ακόμα δεν έχω αρχίσει για να χάσω. Αυτό. Ψιλοβαρετός. Warning! Listen, α, πρέπει να ακούμε εδώ. Πρέπει να ακούμε. Εδώ παλιά θυμάμαι ότι εμφανιζόταν κάτι. Κάποιος. Εδώ να πάμε μία. Τίποτα. Πάμε και μία εδώ γιατί τώρα έχω ώρα να πάω. Όχ. Το άκουσες αυτό έτσι. Α, ήταν η πόρτα. Κάποιος εμφανιζόταν εκεί. Ναι, εμφανίζει. Λοιπόν. Στην αρχή είναι λίγο βαρετό. Και γι' αυτό κάνουμε κανένα pause για λίγα λεπτά. Μπα. Ξέρω. Α, γύρισα πίσω. Ξαναπάω. Τι pause ρε, δεν γίνεται να κάνεις pause εδώ. Και ας πούμε... Όχι, όχι, άστο εδώ, δεν κάνουμε pause. Πήγε ήδη 1 η ώρα. Ας τα pause τώρα. Α, ωραία. Τίποτα δεν είναι εμφανίσει. Στην Night 2 εμένα με τρόμαζε. Δεν τρόμαζε εγώ, ερχόταν. Έχω πάει παντού πουθενά δεν είναι τίποτα. Α, πάμε λίγο τέτοιο. Λίγο πίσω όμως γιατί το φοβάμαι πολύ αυτό εδώ πίσω, δεν ξέρω. Πάμε λίγο εδώ. Πρώτα τι κάνω την Night 2 τότε εγώ. Ναι, σηκώνεις την Night 2. Πήγε 2 η ώρα, φίλε. Καλά, πώς περνάει τόσο γρήγορα η ώρα. Αν περνάει έτσι... Δεν θα ευχαριστιώσουν τίποτα. Πήγαινε μία εκεί. Φύγε. Σε διατάζω γιατί είμαι ο βασιλιάς σου. Όπα, sorry, θέλω να πεις. Τίποτα και εκεί. Πάμε ξανά όλη τη γύρα να την κάνουμε. Ωχ, άκουσες κάτι. Να πήγαινε να δεις. Ποιο είναι στην άλλη. Πίσω. Από την άλλη. Κάτι άκουγα. Είμαι σίγουρος ότι κάτι άκουγα. Oh my god. Έλα ρε φίλε. Κι εγώ, αλλά δεν ούλεξα σε κάτι παράλληλο. Continue. Night one. Έλα εδώ δίπλα. Έλα εδώ. Κάνουμε pause στο βίντεο μέχρι να φτάσει στις 2 η ώρα. Αρχίζουμε. Δεν πήγε 2 η ώρα, αλλά ακούω ήχους κάπου. Πλάκα είναι τα παιδιά από το πάρκο. Στις 12 η ώρα. Μία. Γιατί είναι ένα σουβλάκι. Αυτό το βλέπεις στα παράθυρα, δίπλα σε ένα πάρκο. Please, μην με τρομάξεις κάτι.
Επίσης δεν μιλάμε ρε βλάκα τόση ώρα. Τι συμβαίνει? Τι, Γιατί δεν μιλάγαμε τόση ώρα? για ποιο πράγμα? Στο βίντεο. Γιατί? Δεν μιλάγαμε. Εγώ είχα ξεχαστεί. Γιατί, θες να μιλάς? Δεν μιλάω. Ναι, please. Τι είναι? Απ' την άλλη θα είναι. Πίσω σου, πίσω σου, πίσω σου. Πάω να δω. Θα πεθάνω. Πήγαινε, εντάξει, δεν πειράζει. Είναι εδώ. Το είδες τα δύο κομμάτια εκεί πέρα στο βάθος? Είναι από εκεί, τέλει. Πλάκα, πήγαινε από εκεί. Κάτσε από πίσω μου καταρχάς. Και απ' την άλλη. Εδώ θα είναι. Δεν είδα μάτια. Κάτω από εκεί. Θα πάω. Πήγαινε από εκεί. Άμα τρόμαξε. Πάλι. Το ακούστηκα και κάτι φωνές. Έλα, το πάρκο είναι βρε μικρέ, είναι το πάρκο. Please. Εκεί θα είναι, εντάξει τώρα. Τι! Ρε μία. Έχω αρχίσει και αγχώνω. Πίσω. Το είδες? Να πάω. Ποια πόρτα ρε, μπροστά σου το έχει πάει στην αποθήκη, δεν πήγες καθόλου. Γιατί θέλω να πάω. Δεν πάει. Πίσω, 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 πίσω. Το flashlight δεν έκανες. Πήγα πίσω. Εδώ. Πήγαινε. Please. Ωραία. Please. Σε πολύ γιος. Πήγαινε από εκεί. Και πήγαινε μες στην τουλάπα, μη σε ξεγελάει, μπορεί να πάει. Φίλε, είναι 4 η ώρα. Κοντεύεις, είσαι πάρα πολύ κοντά. Please. Don't. Εγώ θα κοιτάω τα είδες τα μάτια. Εγώ τα είδα τα μάτια. Ρε, πίσω σου είναι. Ρε φίλε. Δεν πάει 5 η ώρα κι αυτή. Η τρελή. Η σκύλα, η μουρλή. Σου να πας μία από εκεί. Και τώρα πήγαινε μια στην αποθήκη. Τι πάω, πίσω σου. Πίσω σου. Το είδες? Πώς το είδα. Επιστρέψαμε παιδιά και μας ξαναβρήκε. Τώρα... Θα κάναμε πώς στο βίντεο. Ναι. Όντως. Θα πρέπει να το κλείσουμε. Το βίντεο. Ναι, λοιπόν. Αυτό είναι το βίντεο παιδιά. Συγγνώμη που ήταν μικρό. Συγγνώμη. 8. Συγγνώμη, χίλια συγγνώμη, όχι, συγγνώμη και γεια σας.